Γεια σας. Όσοι έχετε δουλέψει με το μόχο, έχετε αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα. Σε σύνθετα rigs vector αρχείων, το ένα rig σε συνδυασμό με άλλο δημιουργεί conflict. Σε αυτή τη σειρά λοιπόν τριών βίντεο θα δούμε τρεις πραγματικές λύσεις που λειτουργούν μέσα στο μόχο σε διαφορετικές συνθήκες η καθεμία. Έστω λοιπόν ότι έχουμε ένα χαρακτήρα και θέλουμε να τον στρέψουμε πρώτα με το σώμα και έπειτα να στρέψουμε και το κεφάλι, ας πούμε προς την ίδια κατεύθυνση. Πρώτα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ποιο rig θέλουμε να είναι καθαρό. Λοιπόν, έστω ότι αυτός ο χαρακτήρας λοιπόν στρέφει πρώτα το σώμα του και κάνει αυτή την κίνηση. Ωραία, αυτό λοιπόν είναι το κύριο rig μας. Τώρα θέλουμε να ακολουθήσει το κεφάλι λίγο μετά και να κάνει αυτή την κίνηση. Όμως, εδώ βλέπουμε ήδη το πρόβλημα. Και θα πρέπει να δούμε πώς θα γίνει σωστά. Δηλαδή, κανονικά το κεφάλι έχουμε βάλει το αυτί να γυρίζει και να βγαίνει μπροστά από το κεφάλι και από το καπέλο. Βλέπουμε όμως ότι όταν αρχίζει να στρέφεται το σώμα, πηγαίνει αυτόματα πίσω το αυτί, κάτι που δεν θέλουμε. Αυτό λοιπόν πρέπει να λύσουμε τώρα. Πάμε λοιπόν να δούμε καρέ-καρέ ή βήμα-βήμα αν προτιμάτε την πρώτη λύση, η οποία αφορά σε μια οπτική ψευδαίσθηση. Εδώ λοιπόν θέλουμε το αυτί του χαρακτήρα να περάσει μπροστά από το κεφάλι μετά τη στροφή, όπως άλλωστε έχουμε ετοιμάσει το rig. Δηλαδή το rig του κεφαλιού είναι αυτό εδώ. Το αυτί έρχεται μπροστά και από το κεφάλι και από το καπέλο. Όμως, ξέρουμε ότι αν το κάνουμε αυτό με τη στροφή του σώματος θα δημιουργήσει conflict και το βλέπουμε εδώ. Δηλαδή εδώ γυρίζει το κορμί και αν αρχίσουμε να γυρίζουμε και το κεφάλι, το αυτί εδώ θα έπρεπε να έχει περάσει ήδη μπροστά και παραμένει πίσω. Κάνει μεν την κίνηση στον τόπο όπως την έχουμε προγραμματίσει, όμως δεν έρχεται στη θέση που το θέλουμε, μπροστά από το κεφάλι και μπροστά από το καπέλο. Πώς θα το λύσουμε λοιπόν εδώ αυτό το ζήτημα? Θα επαναφέρουμε καταρχήν αυτό εδώ. Θα φτιάξουμε λοιπόν ένα αυτί που θα είναι σε αυτήν εδώ τη θέση όπως το βλέπουμε εδώ. Δηλαδή θα είναι ούτε καν μισοφέγγαρο με αυτές εδώ τις γωνίες και απλώς όταν θα γίνεται η στροφή θα φροντίζουμε να περάσει μπροστά. Πώς θα γίνει αυτό θα το δούμε αμέσως μετά. Πρώτα θα πρέπει να σχεδιάσουμε εδώ επιτόπου το αυτί όπως σας λέω. Αυτό θα γίνει σε ένα χωριστό, σε ένα νέο layer. Θα πάμε δηλαδή πάνω από το αυτί μας και θα φτιάξουμε ένα νέο layer. Θα πάμε στο 0. Θα φτιάξουμε ένα νέο layer και θα δοκιμάσουμε να βάλουμε εκεί αυτό το αυτί μας. Μπορεί να γίνει και με αντιγραφή, με copy-paste αυτού του κύριου αυτιού και να αρχίσουμε να το επεξεργαζόμαστε εδώ. Ωραία, βλέπουμε τώρα στο rig του κεφαλιού, εδώ, ότι αυτό το αυτί φαίνεται φυσικά να μην μετακινείται γιατί δεν το έχουμε συνδέσει με την κίνηση αυτή. Τι θα κάνουμε όμως τώρα? Πάλι στο 0 θα φτιάξουμε ένα switch layer πάνω από το δεύτερο αυτί. Βλέπουμε τώρα εδώ στην κίνηση ότι φυσικά το προηγούμενο αυτί διατηρεί αυτή την κίνηση, να πηγαίνει δηλαδή λάθος προς τα πίσω. Επομένως αυτό που θα κάνουμε είναι να πάρουμε το switch layer και να το βάλουμε εκεί που θέλουμε να φαίνεται, αφού πάμε πάλι στο 0, να φαίνεται μετά τη στροφή. Δηλαδή θα το βάλουμε πάνω από το κεφάλι και πάνω και από το καπέλο. Εδώ φαίνεται πάλι λάθος, όπως βλέπετε. Τι θα κάνουμε όμως? Από το switch layer θα επιλέξουμε το αυτί αυτό, που θα φαίνεται σαν να είναι πίσω από το κεφάλι. Ενώ είναι πίσω από το κεφάλι εδώ και πίσω από το καπέλο, το έχουμε σχεδιάσει έτσι ώστε να φαίνεται πίσω από αυτά. Και θα το φτιάξουμε και ακόμα καλύτερα κιόλας. Θα πάμε πίσω στο 0. Τώρα, όταν θα γυρίζει το σώμα και θα θέλουμε και το κεφάλι να γυρίσει, νωρίς σχετικά θα κάνουμε την αλλαγή στο switch. Θα πάμε λοιπόν στο switch layer και θα επιλέξουμε το αυτί που είναι ήδη από πίσω. Αν είναι λοιπόν πολύ γρήγορη κιόλας η κίνηση, εδώ το switch γίνεται σε αυτό το σημείο,
θα δούμε ότι φαίνεται μια χαρά. Και ενδεχομένως κιόλας να το κάνουμε και αρκετά νωρίτερα το switch, αν δούμε ότι υπάρχει κάποιο κενό. Σε συγκεκριμένα λοιπόν σημεία αυτό το κόλπο, αυτή η ψευδαίσθηση μπορεί να λειτουργήσει για αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Θέλετε μία bonus λύση? Θα σας δείξουμε μία που έχει κοινά στοιχεία με αυτή που είδατε μόλις. Bonus tip λοιπόν, πώς μπορούμε να το δούμε να δουλεύει αυτό και χωρίς switch layers. Μπορούμε λοιπόν κατά τη στροφή του κεφαλιού να έχουμε το αυτί που δημιουργήσαμε εμείς να είναι επάνω-επάνω, πάνω από το καπέλο και πάνω από το κεφάλι και να το έχουμε διαμορφώσει έτσι κατά τη στροφή του κεφαλιού, ώστε ας πούμε εδώ να γίνεται η στροφή μέσω των vectors και όχι με switch layer. Δηλαδή έχουμε κάνει την στροφή εδώ ουσιαστικά. Πάμε στο κομμάτι του αυτιού και βλέπετε ότι το έχουμε κάνει να στρίβει κατά αυτόν τον τρόπο. Μπορεί λοιπόν να γίνει και με αυτόν τον τρόπο, αν θέλουμε να ακολουθεί το κεφάλι την στροφή του σώματος χωρίς να δημιουργεί conflict. Να το δούμε και στην πράξη. Εδώ δηλαδή στρίβει το σώμα, στρίβει και το αυτί. Αν το rigging ήταν σενάριο και μέσα προέβλεπε ότι θα πρέπει να συνδυάσουμε τα δύο αρχικά rigs, θα λέγαμε ότι αυτό το σενάριο animated δεν βγαίνει. Είδαμε λοιπόν σήμερα τον πρώτο τρόπο για να ξεπεράσουμε το πρόβλημα. Σύντομα θα δείτε τον δεύτερο.